Ένα όνειρο ετών για τους κατοίκους της συνοικίας της Δροσιάς γίνεται πραγματικότητα από τη Δευτέρα, καθώς από νωρίς το πρωί αρχίζουν τα δρομολόγια του Minibus που προμηθεύτηκε το αστικό κτέλ Ιωαννίνων. Πρόκειται για δρομολόγια που θα γίνονται από την περιοχή της Δροσιάς προς το κέντρο, όπου το Minibus θα ακολουθεί μια δύσκολη διαδρομή, την πιο δύσκολη διαδρομή στην πόλη, με μοναδικό στόχο να εξυπηρετήσει τους κατοίκους. Το πρωί πραγματοποιήθηκε η τελευταία δοκιμαστική διαδρομή του μικρού αστικού λεωφορείου και σε δήλωσή του ο πρόεδρος του αστικού κτέλ, Στέφανος Μουστακλής, κάλεσε τον κόσμο να αγκαλιάσει και να στηρίξει την προσπάθεια αυτή, η οποία είναι το επιστέγασμα της συνεργασίας με το Δήμο Ιωαννιτών. Θέλουμε ο κόσμος να αγκαλιάσει το λεωφορείο, να το στηρίξει, γιατί είναι μια προσπάθεια μαζί με το Δήμο, μια υπόσχεση που είχε δώσει ο Δήμος και εμείς μαζί για αυτή την περιοχή. Θέλουμε το έργο να πετύχει για όλους, όχι μόνο για μας. Έλειπε από την πόλη, αλλά για να δούμε αν έλειπε από την πόλη, πρέπει να το δούμε και στην πράξη αν έλειπε από την πόλη. Έλειπε μόνο θεωρητικά και στην πράξη ακόμα. Αυτό θα φανεί με τους επιβάτες που θα μπουν μέσα στο λεωφορείο και τη στήριξη που θα έχει από την τοπική κοινότητα της Δροσιάς. Εμείς ανταποκριθήκαμε, μια δύσκολη διαδρομή. Είδατε μόνοι σας ότι υπάρχει πολύ δύσκολο στο δρόμο. Εμείς είμαστε εδώ όμως. Μια προσπάθεια. Έχουμε κάποιες λεπτομέρειες για τα δρομολόγια από Δευτέρα? Ναι, έχουμε λεπτομέρειες. Να πούμε ότι το δρομολόγιο θα είναι κάθε και μισή από εδώ, μετά τις 8.30 ώρα. Το εισιτήριο είναι 1,10. Υπάρχει και μαθητικό εισιτήριο και το φοιτητικό, όπως ισχύουν σε όλη την πόλη. Θέλουμε να ξεκινήσουμε τη Δευτέρα και θα δούμε. Τα δρομολόγια μπορεί να τροποποιηθούν λίγο ανάλογα με τις ανάγκες που θα έχει στην περιοχή και οι κάτοικοι τι θα μας ζητήσουν ακριβώς. Εμείς είμαστε ευέλικτοι να προσαρμοστούμε στις ανάγκες που θα έχει η περιοχή. Θέλουμε όμως τη στήριξη της περιοχής, γιατί είναι μια προσπάθεια με το Δήμο, ένα πρόγραμμα με το Δήμο συνεργασία και θέλουμε να δούμε αν το εγχείρημα αυτό σε αυτή την περιοχή θα έχει αποτέλεσμα. Γιατί έχουμε και αιτήσεις από άλλες περιοχές και θέλουμε να δούμε, πρέπει να το κάνουμε το επόμενο βήμα ή δεν πρέπει. Είμαστε κι εμείς μια επιχείρηση που πρέπει να δούμε αν τα βήματα που κάνουμε είναι σωστά. Να πούμε ότι το δρομολόγιο θα εξυπηρετεί τα παιδιά του σχολείου, το σχολείο που είναι απέναντι, τα παιδιά από το γυμνάσιο στο 4ο, τα παιδιά που θα βγαίνουν στο Λύκειο. Είναι ένα πράγμα που πραγματικά θέλω και πιστεύω ότι την περιοχή θα την αναπτύξει και θα της καλύψει το κενό που υπήρχε μέχρι τώρα. Ικανοποιημένη από την έναρξη των δρομολογίων εμφανίστηκε και η πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου Δροσιάς Πεντέλης, Ελένη Βασιλείου, που επίσης κάλεσε τους κατοίκους να στηρίξουν την προσπάθεια αυτή. Ναι, και είναι κάτι σαν όνειρο για μας. Ήταν ένα όνειρο πολλών ετών. Η σημερινή μέρα για μας είναι πάρα πολύ σημαντική. Προέκυψε μετά από μια άριστη συνεργασία που είχαμε με τα αστικά κτέλ και ειδικά με τον πρόεδρο τον κύριο Μουστακλή. Σε αυτό έχει συντελέσει πάρα πολύ και ο Δήμος. Ευχαριστούμε όλους όσους συνετέλεσαν σε αυτό και θα θέλαμε να πούμε στους κατοίκους να στηρίξουν αυτή την προσπάθεια. Είναι μια προσπάθεια η οποία πρέπει να έχει αποτέλεσμα γιατί είναι για το όφελός τους, είναι για το καλό της περιοχής. Θέλουμε μέσα από τις παρατηρήσεις τους να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε το καλύτερο δρομολόγιο για να μπορούν να εξυπηρετηθούν όσο καλύτερα γίνεται.